με το όργανα εκείνη την εποχή. Ο γιατρός, γρήγορα. Έχουμε έκτακτο περιστατικό. Τι θα το κάνει τώρα? Του δίνει τις πρώτες βοήθειες για να συνεχίσει το όργωμα. Εντάξει, Μπέι, ναι. Εντάξει, ωραία. Κάθε φορά λοιπόν που υπήρχε πρόβλημα, ο Μπέις έβαζε και ένα φόρο, έτσι, ακόμα και για το όργωμα. Πολύ δύσκολος, πολύ ζόρικος ο Μπέις ο Αγάς. Και αφού οργώσουν το χωράφι που ήδη έχει μετρήσει ο Μπέις μας, στη συνέχεια θα σπείρουν. Θα δούμε πώς γινόταν η σπορά με το χέρι. Κάτι έχει να πει η Μπέινα ως προς τις εργασίες, γίνονται όλα καλά? Ναι. Έτσι κι αλλιώς μαζί τα τρώμε. Εντάξει, Μπέι, μπορείτε να συνεχίσετε. Φτάνει. Θέλουμε... πάλι έπεσε το άλλο. Ο γιατρός λοιπόν για το περιστατικό. Κάτσε λίγο το αίμα. Πού είναι γιατρός, γαλατζή γιατρός είναι, κούντος. Τι ψυχάζει, τι είναι, κατσαρίδα είναι, γάμερη. Εντάξει. Και έχουν λοιπόν τελειώσει κάπως έτσι με το όργωμα. Ο Μπέις κάτι λέει. Φωνάζει το στρατηγό του. Ζητάει τώρα κάποιον άλλο να μπει στο άρωτρο. Ποιον θέλει? Κάποιον θέλει. Αλλά δεν τον βρίσκουν. Κάπως έτσι γινόταν το έθιμο. Με διάφορα τέτοια σατυρικά. Θέλουμε να σας πούμε για μια ακόμη φορά να μην φύγει κανείς, γιατί ακολουθεί μεγάλο παραδοσιακό γλέντι και θα περάσετε επίσης να πάρετε όλη φασολάδα και σαρακοστιανά εδέσματα που προσφέρουν εκεί, που προσφέρει ο Δήμος και μοιράζουν οι γυναίκες μας. Να μην φύγει λοιπόν κανείς.